Λοιπόν, πώς θα ανοίξει στην Ελλάδα ένα μαγαζάκι το οποίο δεν θα έχεις ταβατζή κανέναν, ούτε το κράτος, δεν θα έχεις εφορία, δεν θα έχεις να πληρώνεις εισφορές, ασφαλιστικά ταμεία, παρά μόνο θα εισπράττεις και θα περνάς όμορφα. Ποιο είναι αυτό? Κάνε κόμμα και κονόμα. Λοιπόν, κάνε κόμμα λοιπόν, ρίξε παραμύθι, πούλα πατριωτισμό, λοιπόν, και κάνε συνδρομητές. Βάλ τους να συμβάλλουν σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτό το μαγαζάκι, κάνε τους πελάτες, κάθε μήνα θα στα κουμπάνε και εσύ θα περνάς φίνα. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση στην πατρίδα μας και οι περισσότεροι που το έχουν πιάσει το νόημα έχουν δημιουργήσει κόμματα που κονομάνε. Σας το ξαναεπαναλαμβάνω, κάνε κόμμα και κονόμα. Τους ενδιαφέρει μόνο η κονόμα και τίποτα άλλο. Λοιπόν, και πώς να σας παραμυθιάσουν. Αυτή είναι η κατάσταση. Άρα λοιπόν, αν θέλεις να δημιουργήσεις μαγαζάκι για να οικονομήσεις, χωρίς να έχεις κανένα ταβατζή δίπλα σου και δεν πρόκειται ποτέ να κλείσεις, αρκεί να έχεις ωραίο παραμύθι στον κόσμο, να πουλάς πατριωτισμό, κάνε κόμμα. Γεια σας.